Σελήνη. Κυβερνήτης η Σελήνη στο χάρτη μου. Μαζί με τον γενναιόδωρο Δία, κέντρο του κόσμου μου, ενέργεια και ψυχή μου, κλήρος και πηγή ζωής. Υπεύθυνη για τα εύκολα δάκρυα, όλες τις φουσκοθαλασσιές, τις υγρές νύχτες. Σε αυτήν οφείλω την αλάνθαστη διαίσθηση, την τρέλα μου όταν στρογγύλευε, την ανακούφιση όταν κρυβόταν, την νυκτόβια κρυφή ζωή. Βρικόλακας χρόνια μελετούσα, περπατούσα, ερωτευόμουν, ξενύχτη απόλαυση μπροστά στα γραφτά. Μαζί φτιάχναμε τσουρέκια, βασιλόπιτες, χαλβά της ρίνας και πάστα φλόρα. Φεγγαροπρόσωποι όπως ποτέ δεν θέλησα να γίνω. Πάμφωτη στη σκοτεινιά και την απουσία. Με στόλιζε με τα πέπλα της, σκόρπιζε τα άστρα απλόχερα γύρω μου, σοφή συμβουλάτορα στον κόσμο των ονείρων, αποκάλυπτε μυστήρια, χάραζε πέρασμα, δρόμο σε θάλασσες και υπήρους, ταξίδευε πέρα από τους ωκεανούς μαζί μου, προπομπός με περίμενε πάντα στην άλλη άκρη. Έφυγε και έσβησαν οι νύχτες μου. Χάθηκε το ασήμι από τη ζωή μου. Γκρεμίστηκε το σπίτι μου. Έκλεισε ο κύκλος της γέννησης. Σε πήρε ο μεγάλος ύπνος, μάνα.